Καλώς ήρθατε. Ας γίνει γιορτή, λέμε να πιάσουμε τα βαριά, την κατάθλιψη. Σε μια γιορτή οπωσδήποτε πρέπει να συζητήσουμε την κατάθλιψη, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι το θέμα που προέκυψε. Πάντα υπάρχει λόγος βέβαια, γιατί ό,τι προκύπτει πρέπει να υπηρετήσει τον άνθρωπο. Αυτός είναι και ο σκοπός των μηνυμάτων. Άρα να ξεκινήσουμε λίγο με το τι είναι κατάθλιψη. Επιστημονικά, ιατρικά, δύσκολα τα πράγματα. Έχουν βγάλει 9 τύπους κατάθλιψης, που σημαίνει κάπου θα σε πιάσουν, δεν μπορεί. Που σημαίνει όλοι έχουμε κατάθλιψη, δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχουμε. Σωστά. 9 τύπους τώρα, 12 τα ζώδια, κάπου είμαστε μέσα, δεν ξεφεύγουμε. Δεν μας κάνει όμως αυτό. Δεν μας κάνει και θέλουμε να δούμε σήμερα, και αυτή είναι ο στόχος της σημερινής βραδιάς, να δούμε τελικά τι είναι ψυχή, τι είναι κατάθλιψη και να πάρουμε τις αποφάσεις μας. Γιατί αν σε πιάσουν σε αυτούς τους 9 τύπους κατάθλιψης που υπάρχουν, να σε πιάσουν και σου πούνε έχεις αυτό, γιατί θες να αναζητήσεις τους λόγους γιατί δεν είσαι καλά, αρχίζει να γίνει το θέμα λίγο περίπλοκο. Γιατί λες πού να ανατρέξεις, πού να ζητήσεις βοήθεια, σε ποιο να ζητήσεις βοήθεια όταν έχεις κατάθλιψη. Αυτό που είναι επιτρεπτό και αυτό που είναι αποδεκτό είναι να πας σε ψυχολόγο, σε ψυχίατρο. Σωστά. Σου λέει λοιπόν ο κλάδος της ιατρικής, της ψυχιατρικής, ότι η κατάθλιψη είναι μια ασθένεια της ψυχής. Και εδώ λες τώρα, μα είναι δυνατόν η κατάθλιψη να είναι μια ασθένεια της ψυχής? Αν έχεις διαλογιστεί στην ψυχή σου, αυτό που βιώνεις είναι μόνο φως και αντιλαμβάνεσαι ότι η ψυχή είναι μόνιμα σε διαλογισμό. Δεν μπορεί να ασθενεί η ψυχή, έτσι, είναι δύσκολο να ασθενεί η ψυχή. Ξεκινάμε λοιπόν από αυτή την πρώτη πληροφορία και αυτό το ξεκαθάρισμα, που είναι σημαντικό να γίνει, γιατί αν θέλουμε πραγματικά να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, πρέπει να αντιληφθούμε τι είναι η ψυχή. Και αν τα ψυχολογικά προβλήματα αφορούν την ψυχή, ή τελικά τα ψυχολογικά προβλήματα δεν αφορούν την ψυχή, αλλά αφορούν το εγώ, την προσωπικότητα, το είμαι, αυτό που νομίζω ότι είμαι, εκεί είμαστε. Άρα πρέπει να διαχωρίσουμε ότι η ψυχή δεν ασθενεί, μόνο σε κάποιες περιπτώσεις, οι οποίες αυτές οι περιπτώσεις είναι πάρα πολύ σύνθετες και κατά κάποιο τρόπο αφορούν τέλος πάντων ψυχές οι οποίες συνειδητά επιλέγουν σκοτεινές ενσαρκώσεις ξανά και ξανά και ξανά και ξανά, και έτσι κατά κάποιο τρόπο αποδυναμώνεται η σύνδεση της ψυχής, αλλά όχι ότι η ίδια η ψυχή ασθενεί. Και αν σκεφτούμε λίγο, αν πάμε 200 χρόνια πριν, δεν υπήρχε η κλασική ιατρική. Έτσι, μόλις 200 χρόνια πριν η κλασική ιατρική δεν υπήρχε. Σαν κανόνα, σαν μια διαδικασία που όλοι τυφλά πηγαίνουμε για να νιώσουμε καλύτερα. Αν σκεφτούμε λοιπόν ότι όντως πρόσφατα μας προωθούν αυτόν τον τρόπο ίασης, της χημείας, έτσι, καταλαβαίνουμε ότι το λιγότερο για να σωθούμε από τη χημεία πρέπει να γίνουμε αλχημιστές.
Διαφορετικά δεν γίνεται. Άρα λοιπόν πρέπει να ανατρέψουμε, να πάμε λίγο πιο πίσω πάλι, να πάμε στην εποχή του Ασκληπιού και να θυμηθούμε γιατί ο Ασκληπιός όριζε την ιατρική, ιερή ιατρική, γιατί τότε λεγόταν ιερή ιατρική και γιατί έφυγε το ιερό και μας έμεινε η ιατρική. Τι έκανε ο Ασκληπιός? Σε σε διαδικασία εγκύμησης, πέρα από το κομμάτι το εμπειρικό, γιατί και στην τότε εποχή υπήρχε ο εμπειρικός γιατρός, ο οποίος ανίχνευε, εξέταζε, είχε ένα ερευνητικό μεγάλο κομμάτι που μέσα από την έρευνά του και την εμπειρία του μπορούσε να έχει κάποιο πόρισμα για το τι συμβαίνει στον καθένα και έτσι να κατηγοριοποιούν τα προβλήματα που κάθε άνθρωπος συναντά. Τι γίνεται όμως με το άβατο, τι γίνεται όμως με την εγκύμηση που ο Ασκληπιός προωθούσε ως ένα μέσο για να θεραπεύσει τον άνθρωπο με την ψυχή και να συνθέσει και να συνδέσει ξανά και σύνθεση και σύνδεση ξανά αυτές τις δύο ακραίες όψεις της ύπαρξής μας, το σώμα με την ψυχή. Υπήρχε λοιπόν η πληροφορία ότι γινόταν αποσύνδεση, έτσι, η πληροφορία της αποσύνδεσης, ότι κάποια στιγμή ο άνθρωπος χάνεται στον κόσμο αυτών των διαστάσεων, στον κόσμο της ύλης, στον κόσμο των αισθήσεων, στον κόσμο της πλάνης και ξεχνάει την ψυχή γιατί δεν έχει μάθει να ασχολείται καθημερινά με την ψυχή του. Δεν έχει μάθει να εστιάζει μέσα του. Καταλαβαίνω λοιπόν ότι το ιερό κομμάτι της ιατρικής, επειδή ήθελε ο άνθρωπος να γίνει πιο επιστημονικός, το άφησε πίσω και άρχισε να ασχολείται με το σώμα. Να ερευνήσει το σώμα, να ερευνήσει τα όργανα, να ερευνήσει τις λειτουργίες, τη φυσιολογία, τη χειρουργική, όλα αυτά καλά. Αλλά τα της ψυχής, για να αγγίξουμε τα της ψυχής και για να δώσουμε αυτόν τον τόσο βαρύ τίτλο ότι ένας άνθρωπος έχει ψυχιατρικό πρόβλημα, πρέπει οπωσδήποτε να διαλογιστεί στην ψυχή του αυτός ο άνθρωπος και μετά να δει πραγματικά αν έχει τέτοιο τεράστιο πρόβλημα σύνδεσης με την ψυχή του για να πούμε ότι έχει ψυχιατρικό πρόβλημα. Διαφορετικά δεν μπορείς να το δηλώσεις αυτό. Είναι πολύ δύσκολο να δηλώνεις ότι υπάρχει ψυχιατρικό πρόβλημα. Γιατί όλα τα προβλήματα που συναντάμε εδώ, σε αυτή τη διάσταση που είμαστε, είναι εδώ διαστάσεων προβλήματα. Δεν είναι στη διάσταση που βρίσκεται η ψυχή. Έτσι. Σου δίνουν λοιπόν ένα φάρμακο και σου λένε αυτό θα σε βοηθήσει στο ψυχολογικό σου πρόβλημα. Που αυτό το φάρμακο δεν πάει στην ψυχή όμως. Ποτέ. Δεν θα φτάσει ποτέ. Μην περιμένετε. Δεν φτάνει, γιατί που θέλει να πάει στον εγκέφαλο. Θέλει να επηρεάσει τις λειτουργίες του εγκεφάλου. Άρα, ό,τι εμείς γνωρίζουμε μέχρι τώρα ως ψυχιατρική και ψυχολογία ασχολείται με το νου. Με το νου, τις αντιλήψεις, τον τρόπο σκέψης και μέχρι εκεί. Καλούμαστε λοιπόν να δούμε. Η φυσική, οι νόμοι της φυσικής μπορούν να σου δώσουν μια απάντηση στο τι είναι ψυχή. Πολλοί φυσικοί που το έχουν ψάξει σου λένε δεν μπορούμε να ορίσουμε τι είναι ψυχή, γιατί πρέπει να δημιουργήσουμε μια νέα φυσική ή μήπως να αποδεχθούμε πλέον τη μεταφυσική. Αν δεν πρέπει να δημιουργήσουμε μια νέα φυσική για να μπορέσουμε να δώσουμε μια πιστοποίηση ότι κάθε άνθρωπος περιέχει ψυχή, τότε πρέπει να δεχτούμε τη μεταφυσική. Πρέπει να αποφασίσει ο επιστήμονας. Πρέπει να αποφασίσει. Η νέα φυσική ή μεταφυσική. Ακόμα και στην κβαντική φυσική δεν υπάρχει ορισμός της ψυχής. Δεν μπορούν να αποδείξουν σε κανένα εργαστήριο τι είναι αυτή η ενέργεια που δίνει κίνηση, που δίνει ζωή σε αυτό το σώμα. Κανείς δεν μπορεί να το αποδείξει. Άρα που στρέφεσαι για την ψυχή, θα στραφείς είτε στο κομμάτι της θρησκείας ή στο μεταφυσικό κόσμο, για να βρεις απαντήσεις
Ποιος είμαι, τι είναι η ψυχή μου, έχω ψυχή, τι είναι η ψυχή. Η ίδια η λέξη, καθώς φιλόσοφοι την έχουν αναλύσει, Πλάτωνας, Όμηρος, οι πιο μεγάλοι έχουν ασχοληθεί μετά της ψυχής, Αριστοτέλης. Κατά κάποιο τρόπο, ετυμολογικά, αυτή η λέξη δηλώνει την πνοή. Ψυχή δηλαδή στην ουσία είναι, όπως το λένε ακριβώς, η ψυχρή πνοή. Μια ψυχρή πνοή. Από εκεί βγαίνει αυτή η λέξη. Δεν εννοεί ότι η ψυχή είναι ψυχρή, αλλά θέλει να δώσει όμως το στίγμα ότι αυτή τη στιγμή εμείς που γνωρίζουμε με τη δική μας φυσιολογία είναι ότι χωρίς το οξυγόνο δεν μπορείς να ζήσεις. Έτσι. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πάρα πολύ απλά, μόνο μέσα από την αναπνοή μπορούμε να καταλάβουμε ότι από τη στιγμή που παίρνω κάτι άειλο απ' έξω και αυτό το άειλο απ' έξω που δεν μπορώ να το κατανοήσω τι είναι, μου δίνει ζωή και αυτό το άειλο που έρχεται απ' έξω συνεργάζεται με το μέσα και δημιουργεί κίνηση και λειτουργία και ζωή σε όλα τα όργανα, τότε καταλαβαίνω ότι υπάρχει η παγκόσμια, κοσμική, συμπαντική ψυχή που κινείται μέσα στο οξυγόνο μας, γιατί το οξυγόνο και το οξυγόνο το ίδιο, ο αέρας ο ίδιος δεν έχει αναλυθεί 100%. Να σου πει κάποιος ότι ο αέρας περιέχει αυτό και αυτό, υπάρχει κάτι άγνωστο. Όπως και στο σύμπαν υπάρχει άγνωστη ενέργεια. Έτσι. Άρα, μέσα από τον αέρα λοιπόν, ανανεώνεται το σώμα μας και συνδέεται με τον κοσμικό νου, την κοσμική ψυχή, με το δικό μας ανώτερο νου και τη δική μας ψυχή. Και έτσι δημιουργείται κίνηση σε αυτό το σώμα και συνεχίζει να ζει. Χωρίς οξυγόνο λοιπόν δεν ζεις. Άρα κάτι γίνεται με το οξυγόνο, κάτι γίνεται με την αναπνοή. Με το πνεύμα, πνοή, αναπνοή, είναι ένα και το αυτό. Άρα λες, εδώ έχω να κάνω κάτι άλλο. Δεν μπορώ να ασχοληθώ, να θεραπεύσω εμένα, αν δεν ξέρω τι είναι αυτό το άειλο. Και αφού όλες οι ασθένειες είναι άειλες, τα γνωρίζουμε αυτά ότι τίποτα στην αρχή δεν έχει μορφή, μετά μορφοποιούνται όλα. Άρα πάλι πρέπει να δω πώς θα συνδεθώ με την ψυχή, πώς θα καταλάβω και το ρόλο της κατάθλιψης εδώ, μιας και αυτό είναι το θέμα μας σήμερα. Το ρόλο της κατάθλιψης, αυτό είναι μια ενέργεια. Έτσι, κάθομαι στη θλίψη και βιώνω κάτι. Κάθομαι σε μια θέση. Η κατάθλιψη είναι μια θέση. Που κάθομαι εκεί, βιώνω τη μελαγχολία, τη θλίψη, τις αρνητικές ενέργειες, τις αρνητικές σκέψεις. Βιώνω μια άλλη κατάσταση από αυτή της εφορίας, της χαράς, κλπ. Είναι λοιπόν μια κατάσταση. Κατάσταση που μου συμβαίνει για κάποιους λόγους που μέσα από τα λόγια του Ιλαρίωνα θα δούμε πώς θα ξετυλιχθεί αυτή η ωραία ιδέα που προωθεί για το πώς θα προσεγγίζουμε αυτή την κατάσταση. Για να δώσουμε λοιπόν ένα ορισμό της ψυχής, έτσι ώστε να καταλάβουμε ότι η κατάθλιψη δεν έχει να κάνει με την ψυχή, γιατί αυτό πρέπει να ξεκαθαριστεί. Η ψυχή λοιπόν είναι η αιώνια πνευματική ενέργεια που δίνει κίνηση σε κάθε μορφή. Έτσι απλά. Η αιώνια πνευματική ενέργεια που δίνει κίνηση σε κάθε μορφή. Μας κάνει? Μας κάνει αυτός ο ορισμός? Έχει αλήθεια? Μας ενδιαφέρει αν είναι αλήθεια. Γιατί δεν ξέρω πόσοι έχετε παρατηρήσει, αν έχετε βρεθεί σε ανθρώπους που αφήνουν την τελευταία τους πνοή. Αν έχετε βρεθεί σε ανθρώπους που αφήνουν την τελευταία τους πνοή, καταλαβαίνεις την απουσία της ψυχής. Γιατί δεν εισπνέει ούτε εκπνέει. Πάβει εισπνοή και εκπνοή και εκεί αντιλαμβάνεσαι πόσο διαφορετικό είναι ένα σώμα να εισπνέει και να εκπνέει, ένα σώμα να μην εισπνέει και να μην εκπνέει. Πόσο διαφορετικό είναι.
πόσο ξένο είναι αυτό το σώμα για σένα από εκείνη τη στιγμή που πάβει η αναπνοή. Γιατί είναι ξένη λοιπόν η μορφή από εκείνη τη στιγμή? Γιατί αυτό που γνώριζες, η ψυχή που γνώριζες δεν είναι πια εκεί μέσα. Αυτό που γνωρίζαμε λοιπόν έχει συνδεθεί με τη συμπαντική ψυχή. Ποιος έχει το ψυχολογικό εδώ? Ρωτώ. Ποιος έχει ψυχολογικά εδώ? Ένα σώμα μόνο χωρίς ψυχή μέσα έχει ψυχολογικά, δεν είναι περίεργο? Τελικά υπάρχουν ψυχολογικά προβλήματα. Μας έχουν κάνει να πιστεύουμε ότι υπάρχουν ψυχολογικά προβλήματα. Αλλά στην ουσία δεν υπάρχουν ψυχολογικά προβλήματα. Δεχτείτε το. Δεχτείτε το. Όχι με την έννοια το ψυχολογικό της ψυχής. Υπάρχουν νοητικά προβλήματα, να το πω αλλιώς. Ναι. Νοητικές ασθένειες. Υπάρχουν νοητικές ασθένειες. Με τις σκέψεις. Δεν υπάρχουν νοητικές ασθένειες. Θα μου πεις, είναι πολύ οξύμορο και πολύ ακραίο και πολύ συγκρουσιακό αυτό που λες. Θα πρέπει να σκεφτούμε για ποιο νου μιλάμε. Για να καταλάβουμε ποιος νους ασθενεί. Ποιος νους ασθενεί? Ο εγκέφαλος ή ο νους που αντιπροσωπεύει την ψυχή? Όχι αυτός ο νους. Ο εγκέφαλος λοιπόν, σαν κομπιούτερ, αρχίζει και καίει φλάτζες που λέμε. Γιατί? Γιατί έχει πολλά αρχεία που πρέπει να πάνε κάτω. Που σημαίνει ότι ο εγκέφαλος βιώνει ηλεκτρομαγνητικά πεδία δυσάρεστα, που δεν μπορεί να τα διαχειριστεί και δίνει λανθασμένες εντολές. Εκεί πάνω σε αυτό κουμπώνει η χημεία που θέλουν να σου δώσουν. Γιατί όταν ο εγκέφαλος σου δίνει λάθος εντολές, εννοείται ότι πρέπει να γίνει ξανά η επανασύνδεση του ηλεκτρισμού στον εγκέφαλο για να δίνει σήμα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορεί να γίνει χωρίς τα φάρμακα, μπορεί να γίνει και χωρίς τα φάρμακα. Όλοι αυτοί που έχουν περάσει αιώνες πριν περιμέναν την χημεία για να βγουν από το νοητικό μπλέξιμο. Όχι. Για πάμε να σας διαβάσω. Τι λέει ο Ιλαρίωνας για την κατάθλιψη. Σε αυτή την κατάσταση που θα μπούμε τώρα, θέλω να κλείσετε τα μάτια σας, να αφαιθείτε, να βιώσετε τα λόγια, έτσι ώστε να μπορείτε να απορροφήσετε και ίσως πράγματα που μπορεί να μην καταλαβαίνετε εκείνη τη στιγμή, αλλά πρέπει να περάσουν μέσα σας. Η κατάθλιψη είναι ενέργεια διαχρονική, αιώνια. Την έχεις γνωρίσει αιώνες πριν. Η γνωριμία ήρθε σε εκείνες τις πρώτες στιγμές που συνειδητοποίησες ότι πολλά όνειρα και στόχοι δεν υλοποιούνται, όπως και σε εκείνες τις στιγμές που συμπέρανες ότι τίποτα δεν έχει νόημα και όλα είναι μάταια. Βαθύ νόημα έχει η ίδια η κατάσταση της κατάθλιψης. Αυτή η κατάσταση δημιουργεί ένα κενό πολύ βαθιά μέσα σου, τόσο μακριά από την επιφάνεια, που δείχνει αδύνατο να μπορείς να τον βγάλεις. Μα το σφάλμα είναι εκεί. Δεν χρειάζεται να το βγάλεις. Δεν υπάρχει ανάγκη να αγωνιστείς για να αποβληθεί. Το αντίθετο. Βίωσε
Ζήσε την κατάθλιψη χωρίς περισπασμούς. Δεν είσαι άρρωστος, είσαι κενός. Στον κενό χώρο που δημιουργείται μέσα σου, συναντάς τον αληθινό σου εαυτό, που σιωπηλά εκδηλώνει μέσα από την κούραση του σώματος τη δυσαρέσκειά του για την πορεία ζωής σου. Στο στάδιο της κατάθλιψης δεν γράφεις κάρμα, το απελευθερώνεις. Δίνεις χώρο μέσα σου να εκφραστείς για να παραχθεί η ανάλογη κίνηση που θα αναρμονίσει το μέλλον σου. Αποκτάς την ιδιότητα του κενού που αρχικά φαίνεται καταθλιπτικό, μα στην πορεία μεταλλάσσεται σε ατάραχη γαλήνια συνειδητότητα. Η κατάθλιψη γεννιέται από το κέντρο του αφαλού, από τον ομφάλιο λόρο της ύπαρξής σου. Όλοι οι λόροι της γενεολογίας σου μπλέκονται άναρχα όταν δεν έχεις πάρει πάνω σου το καθήκον του εξαγνισμού. Εξαγνισμό δεν θες μόνο εσύ, αλλά και όλοι εκείνοι που συνδέονται μαζί σου. Οι πρόγονοι είναι μέσα στο DNA σου σαν μικρά κύτταρα που φωνάζουν για λύτρωση. Κάνε μας περήφανους, φωνάζουν. Εσύ διστάζεις, κοπιάζεις, γιατί σου φαίνεται μεγάλο, τεράστιο το φορτίο, το χρέος. Μην το βλέπεις σαν χρέος όμως. Δες το ως αποστολή και καθήκον να αναβαθμίσεις το DNA της γενεολογίας σου. Να ρυθμίσεις τα χρέη και τις παλιές οφειλές, της αταξίας, της νοθρότητας και της διάχυσης. Τότε μόνο θα ερεμήσουν οι πρόγονοι εαυτοί σου. Η κατάθλιψη είναι μια συχνότητα που ηχεί στα αυτιά σου και ταράζει τις αντανακλαστικές λειτουργίες σου, υπενθυμίζοντας το σκοπό. Μπαίνεις σε λίθαργο για να ακούσεις τις συχνότητες των παλαιότερων εαυτών σου. Η κατάθλιψη δίνει εξωτερική ακινησία και εσωτερική κίνηση. Γίνεσαι θάλασσα με άπνοια, αλλά μέσα της υπάρχει ζωή, δραστηριότητα, ρυθμός, κίνηση. Μην προσπαθείς να ταράξεις τους ρυθμούς, δεν έχει καμία θεραπευτική αξία. Είσαι θάλασσα που συνεχώς αλλάζει ένταση, ρυθμό, χρώμα, διάθεση. Αφέσου στην άπνοια και θα βγεις. Θα συνδεθείς με άλλους ρυθμούς όταν η ακινησία έχει κάνει το έργο της. Τότε τα κύματά σου θα πλωθούν ακόμα πιο μέσα στις ακτές της ζωής σου. Τότε θα αγιωθείς και πάλι στην αποστολή. Μετά την κατάθλιψη έρχεται η κατάργηση. Κατάργηση του λόρου των αποτυχιών. Κατάργηση της δέσμευσης με την άγνοια. Κατάργηση της θλίψης από ανημποριά. Μια νέα άφιξη σε περιμένει. Ένα φρέσκο κύμα χαράς. Ένας νέος καμβάς. Η δημιουργία. Διδάσκαλος Ηλαρίου. Θα λάβετε αυτά τα λόγια, θα τα πάρετε σε χαρτί έτσι ώστε να τα μελετήσετε, γιατί έχουμε θέμα. Καλό θέμα. Το ενδιαφέρον είναι, σου δίνει πάρα πολλές πληροφορίες, αλλά το ενδιαφέρον είναι να καταλάβουμε ότι όταν έχεις κατάθλιψη δεν είσαι άρρωστος. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να σκεφτείς ότι δεν μπορείς να είσαι πάντα σε ένα ρυθμό έντασης, βιασύνης, χαράς. Πρέπει να τα βιώσεις όλα τα πράγματα, τα πάντα πρέπει να βιώσεις. Και πάντα μέσα από μια εσωτερική βύθιση, που εξωτερικά φαίνεται ότι είναι άρρωστη αυτή η βύθιση, αυτή η ακινησία. Εξωτερικά φαίνεται άρρωστα, αλλά εσωτερικά γίνεται δουλειά. Εσωτερικά, αυτή η εξωτερική ακινησία που έδειξε υπερβολή σε κίνηση πριν, γιατί όταν μπαίνει το σώμα σε ακινησία σημαίνει ότι έχεις υπερβάλει με το σώμα. Έχεις υπερβεί τις δυνατότητές σου, τις δυνάμεις σου. Πρέπει να μπεις στην κατάθλιψη, γιατί έτσι θα σωθείς.
στην ουσία. Σου λέει έτσι θα σωθείς, γιατί δημιουργείται ένα κενό μέσα σου. Βγαίνει όλο το φορτίο και σε βοηθάει να αυτοθεραπευτείς και εσύ νομίζεις ότι είσαι άρρωστος. Που μπορεί εξωτερικά να φαίνεται άσχημο για τους γύρω να σε βλέπουν έτσι, αλλά πρέπει να σεβαστείς την κατάσταση αυτή όταν έρχεται να σε βρει. Γιατί αυτή η κατάσταση είναι μια πολύ βαθιά ενδοσκόπηση. Είναι μια βουτιά. Είναι σαν να μπαίνεις στο άβατο, όπως ήταν τότε με τον Ασκληπιό, που μπαίνεις στο άβατο σου, στο υποσυνείδητό σου, βαθιά στην ύπαρξή σου. Στην κατάθλιψη μπαίνεις βαθιά στην ύπαρξή σου. Και εκεί σκέφτεσαι, γιατί έρχονται αρνητικές σκέψεις, σκέφτεσαι να αυτοκτονήσεις, για παράδειγμα. Λες, δεν έχει σημασία αν είμαι εδώ ή δεν είμαι, για κανένα. Γιατί εγώ έτσι τα βλέπω, ότι δεν είμαι σημαντικός για κανένα, δεν υπάρχει λόγος να είμαι εδώ. Όταν σκέφτεσαι την αυτοκτονία, στην ουσία δεν θες να σκοτώσεις το σώμα, θες να σκοτώσεις την κατάσταση. Την κατάσταση αυτή που δεν καταλαβαίνεις. Γιατί αν πεις μέσα στην κατάθλιψη, με επίγνωση ότι τώρα βιώνω αυτό γιατί πρέπει να ξεκαθαρίσουν πράγματα, να βγουν πράγματα και να αδειάσω και έτσι σε αυτό το κενό χώρο που θα δημιουργηθεί μέσα μου να μπορώ να δημιουργήσω. Γι' αυτό σου λέει κάτι καινούριο έρχεται μετά από αυτό, η δημιουργία. Αλλά για να δημιουργήσεις κάτι πιο αναβαθμισμένο από αυτό που ήσουν πριν, πρέπει οπωσδήποτε να αδειάσεις, πρέπει να έχεις χώρο. Πρέπει να δημιουργήσεις χώρο μέσα σου, διαφορετικά πώς θα δημιουργήσεις. Δεν γίνεται. Είναι σαν να θες να καθαρίσεις, να στολίσεις ένα χώρο χωρίς να τον καθαρίσεις. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει πρώτα να τον καθαρίσεις το χώρο και μετά να τον στολίσεις. Έτσι λοιπόν και η κατάθλιψη θέλει να σε εξαγνίσει, να βγάλει τα περιτά, να βγάλει τα χρέη, να σε βάλει σε επίγνωση. Μέσα στο DNA σου, στο κύτταρό σου λέει, είναι όλοι οι παλιοί σου εαυτοί. Όλοι οι παλιοί σου εαυτοί είναι μέσα στο DNA σου. Που θέλουν τι? Σε παρακαλώ, κάνε με περήφανο. Κάν τα όλα καλύτερα από μένα. Η προηγούμενη αυτή σου λένε σε παρακαλώ, κάνε κάτι καλύτερο από αυτό που έκανα εγώ. Βοήθησέ μας. Βοήθησέ μας να εξελιχθούμε ακόμα καλύτερα. Φανταστείτε. Εσύ στην κατάθλιψη νιώθεις απελπισία, νιώθεις λίγος, νιώθεις μικρός, νιώθεις ότι δεν έχεις καμία αξία. Χαμηλή αυτοπεποίθηση, αυτοεκτίμηση. Γιατί τα κύτταρα των εαυτό σου, των προηγούμενων, των προγόνων σου, σου λένε ναι, μην κάνεις το ίδιο λάθος που κάναμε κι εμείς, οι εαυτοί σου. Προχώρα, συνέχισε. Έχει πολύ ενδιαφέρον να το βρούμε, να το δούμε έτσι το πράγμα. Και να βάλουμε τον μηχανισμό αυτό, το σώμα αυτό, γιατί μέσα από αυτό το σώμα μπορούμε να εκφράσουμε τα της ψυχής. Πρέπει να ξαναρρυθμίσουμε αυτό το σώμα σε μια συχνότητα πιο αναβαθμισμένη από αυτή που ήμασταν. Αυτό δεν θέλουμε. Δεν θα αναφέρω τίποτα άλλο από εδώ, γιατί θα το πάρετε ούτως ή άλλως και ο καθένας, ξέρω ότι σε αυτά τα λόγια θα βρει ο καθένας σας και κάτι που θα κουμπώσει και θα μπορεί να βγαίνει και να μπαίνει σε αυτή την ενέργεια της κατάθλιψης όποτε χρειάζεται. Γιατί σίγουρα έχετε συνειδητοποιήσει ότι έχετε περάσει από το στάδιο της κατάθλιψης, μια μέρα, 10 μέρες, ένα χρόνο, ένα μήνα, όλοι έχετε περάσει από το στάδιο. Ξέρετε ότι μετά από αυτό σας περιμένει κάτι καλό. Έτσι δεν είναι? Άρα ξέρετε ότι αυτό έχει ένα ρόλο και πολύ σημαντικό ρόλο. Πρέπει να κατεβάσεις, είναι σαν να κλείνεις τα φώτα του σπιτιού σου. Γιατί θες να κάνεις οικονομία. Θες να κάνεις οικονομία ενέργειας περιττής ξοδέματος που δεν έχει κανένα νόημα. Έτσι πρέπει να βλέπεις ότι κλείνω τα φώτα γιατί θέλω να συγκεντρώσω ενέργεια, να αδειάσω και να δημιουργήσω κάτι πολύ πιο θετικό από αυτό που είχα κάνει μέχρι τώρα. Δεν είναι σημαντικό? Άρα καταλαβαίνουμε πόσο περίεργο είναι και πόσο άσχημο είναι να διακόπτεις ή να εμποδίζεις αυτή τη διαδικασία βάζοντας χημεία
και να μην έχεις το βίωμα, το καθαρό της κατάθλιψης, γιατί μπαίνει το φάρμακο και σε βάζει να... εντάξει, μια χαρά. Χαλαρός είναι, δεν καταλαβαίνω. Είναι εκεί. Είναι εκεί και περιμένει η κατάθλιψη να ολοκληρώσει το έργο της, αλλά εσύ την εμποδίζεις και τη βάζεις στο ατυχημία και πάλι παρεμβαίνεις σε αυτή την κατάσταση που πρέπει να τη βιώσεις. Πρέπει να τη βιώσεις. Πρέπει να οριμάσεις. Πρέπει να εξελιχθείς. Πρέπει να εξαγνιστείς. Άφησέ τη να κάνει το έργο της. Και αν και γύρω σας, αν υπάρχουν άνθρωποι που είναι σε αυτήν την κατάσταση και σκέφτονται την αυτοκτονία, θα μπορείτε να τους λέτε ότι εσύ θέλεις να σκοτώσεις αυτό που σε κάνει να νιώθεις έτσι, όχι το σώμα. Να ξεχωρίζει δηλαδή την κατάσταση, να καταλαβαίνει τι συμβαίνει. Μέσα από αυτά τα λόγια μπορείτε να βοηθάτε και άλλους. Και στον εαυτό σας εννοείται, από τη στιγμή που είστε εδώ δεν υπάρχει θέμα τέτοιο για σας. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να κατανοηθεί αυτό ότι αυτό το απλό πράγμα που μπορεί να σου δίνουν για το πονοκέφαλο δεν είναι τόσο απλό για τις λειτουργίες της ψυχής που θέλει να σου προωθεί συνέχεια πληροφορίες για σένα. Δηλαδή, ακόμα και το ντεπών, από τη στιγμή που βοηθάει στο να μην πονάς, σημαίνει ότι δημιουργεί μια μορφή αναισθησίας. Έτσι, δηλαδή δεν δίνει εντολή ο εγκέφαλος στο σημείο του πόνου. Και αυτή την κατάσταση τη θεωρείται normal, να μην ξέρεις αν πονάει το σώμα σου. Γιατί υπάρχουν οι συναισθηματικοί πόνοι. Υπάρχουν οι συναισθηματικοί πόνοι, υπάρχουν οι νοητικοί πόνοι, υπάρχουν οι πόνοι του στρες. Δεν πρέπει να σου χτυπάει καμπανάκι το σώμα σου, να ξέρεις, να μιλάς με το σώμα σου, να ξέρεις ότι τώρα πονάω, το έχω παρακάνει. Να χαλαρώσω, να πάω στη φύση. Διάλειμμα. Γιατί να βάλω τον τεπών και να πω, εντάξει, αφού νιώθω καλύτερα, έχω τη σακούλα μου και πάω. Μα έτσι μετά τελείωσες. Έτσι έχασες για πάντα τη σύνδεσή σου με το σώμα σου. Δεν μπορείς να καταλάβεις τι σου συμβαίνει. Και μετά θα έχεις ανάγκη κάποιον να σου πει τι σου συμβαίνει. Και καλά αυτός ο κάποιος να είναι κάτι καλό. Αν απλά πουλάει φάρμακα ή αν απλά του αρέσει να βγάζει όργανα. Πρέπει να εμπιστευτούμε τόσο πολύ, πάρα πολύ το σώμα μας, να το εμπιστευτούμε. Ότι ό,τι μας φέρνει και ό,τι μας δείχνει το σώμα, δηλαδή αν το σώμα μπαίνει σε ακινησία, παρατήρησε το γιατί σε βάζει σε ακινησία. Μην το βάζει να τρέχει. Αν το σώμα θέλει να τρέξει, άστο να τρέξει. Προσπάθησε να δεις τη ροή, την καθημερινή ροή που σου βγαίνει και από την καθημερινή ροή θα καταλάβεις τι είναι προτεραιότητα. Κάθε μέρα και από μια μικρή προτεραιότητα. Και έτσι δεν θα χάνεις τη σύνδεσή σου με τον εαυτό σου. Αν πρέπει να μην κάνεις τίποτα σήμερα, δεν θα κάνεις τίποτα. Αν πρέπει να τρέχεις όλη μέρα, θα τρέχεις όλη μέρα. Δεν υπάρχει πρόγραμμα τελικά ουσιαστικό. Όταν θες να έχεις σύνδεση καλή με τον εαυτό σου, δεν υπάρχει πρόγραμμα. Πάμε να συνεχίσουμε, εκτός αν έχετε ερωτήσεις πάνω σε αυτά, ή να προχωρήσω. Να πω σχετικά με τον πόνο. Αν ο πόνος είναι συνεχόμενος και αν δεν μπορούμε να το... Δεν μπορώ να το ακούσουμε σε πρώτο πρόσωπο. Δεν μπορώ να το εντοπίσω. Τι είναι αυτό? Εκεί ζητάς βοήθεια, αλλά αν ο πόνος δεν μπορεί να εξηγηθεί από κανένα διαγνωστικό μέσο, τότε δεν μπορείς να πας σε γιατρό. Πρέπει να πας σε κάποιον ενεργειακό για να σου λύσει τα θέματα των ανεξήγητων πόνων. Έτσι, γιατί οι ανεξήγητοι πόνοι, όλα αυτά που μπαίνουν στα ανεξήγητα στην ιατρική, εξηγούνται στην ενεργειακή θεραπεία. Άρα εννοείται ότι μπορεί, επειδή όλα τα φορτία της ζωής μας είναι προσθετικά και δεν έχουμε μάθει να αφαιρούμε, εννοείται ότι κάποια στιγμή στη ζωή σας μπορεί να χρειαστείτε κάποιον να μετακινήσει ένα φορτίο, έτσι ώστε να μπορείς να κάνεις πάλι διαχείριση του σώματός σου. Αυτό εννοείται. Αυτό που είπες για τον τύπο των πόνων, πρέπει να κάνεις αποκοπή ή αναβάθμιση?
Όχι. Στην ουσία η πρόγονη σου που αναφέρει εδώ είναι η πρόγονη αυτή σου. Έχει να κάνει με τον ίδιο τον εαυτό σου, όχι με όλη τη γενεολογία, την έννοια ότι ποιος είναι ο πατέρας μου, η γιαγιά μου, ο παππούς μου, η θεία μου κλπ. Είναι σαρκώσεις. Όχι, ναι. Είναι οι σαρκώσεις σου που σε ακολουθούν στα κύτταρά σου. Γιατί ξέρουμε, παρόλο που είναι προχωρημένη αυτή η τοποθέτηση, αλλά ξέρουμε ότι μέσα στα ενεργειακά μας κέντρα, τα ενεργειακά μας κέντρα είναι σκληροί δίσκοι στην ουσία. Όταν εμείς από τη μία ενσάρκωση στην άλλη παίρνουμε όλο αυτό το στοιχείο και υπάρχει στο πεδίο μας, στην άβρα μας, η πληροφορία, το τι ήμασταν πριν. Γι' αυτό και μπορεί να έχεις πρόσβαση κάποια στιγμή σε προηγούμενες ενσαρκώσεις σου, γιατί όλα αυτά τα αρχεία είναι γύρω σου, μέσα σου, στο DNA σου, στο αίμα σου. Το αίμα είναι ένας πολύ σημαντικός, το DNA και το αίμα είναι μεγάλο κεφάλαιο. Ως προς το μεταφυσικό κομμάτι, δηλαδή, όχι μόνο στο ιατρικό. Το μεταφυσικό έχει πιο ενδιαφέρον ακόμα. Κάτι άλλο, έχουμε άλλη ερώτηση? Κάπου έχασα, όταν η ψυχή σταματήσει την εισπνοή και την εκπνοή στο σώμα, πηγαίνει και να συνδεθεί με τη συμπατική ψυχή. Είναι σωστό αυτό? Είναι μέρος αυτής. Είναι μέρος αυτής. Θα μπορούσαμε να σκεφτούμε πολύ απλοϊκά ότι όπως ο ουρανός έχει πάρα πολλά άστρα, έτσι και όλες τις ψυχές είναι μαζί, σε ένα πεδίο, σε μια διάσταση, όλοι μαζί. Και μοιράζονται το ίδιο οξυγόνο, ας το πούμε έτσι. Με αυτή τη λογική. Να ρωτήσω κάτι. Εδώ λίγο πολύ όλοι καταλαβαίνουμε τι θες να πεις και μπορούμε να αντιληφθούμε. Ευτυχώς. Πιστεύω, γι' αυτό μας το δάλεστε. Κάποιος που δεν έχει αυτή την τύχη, ας πούμε, πώς μπορούμε να το βοηθήσουμε και πώς μπορεί να βοηθηθεί και μόνος του για να ξεπεράσει τόσο δυνατό. Πάνω στο θέμα της κατάθλιψης. Ναι. Είναι πολύ απλό να πεις στον άλλο ότι δεν είσαι άρρωστος, απλά κάνεις ενδοσκόπηση. Απλό. Για μας, ναι. Γιατί όχι, είναι κάτι απλό. Δηλαδή, αν τον πείσεις ότι αυτό που σου συμβαίνει είναι ενδοσκόπηση, είναι αυτοεξέταση, είναι αυτοπαρατήρηση, είναι αναθεώρηση, είναι ένα σωρό πράγματα, επεξεργασία πάλι των δεδομένων της ζωής και αναδιοργάνωση. Αυτό είναι στην ουσία. Να πείσεις τον άλλον, να τον κάνεις να καταλάβει με τα δικά του λόγια και το δικό του νοητικό ότι περίμενε, μην βιάζεσαι να βάλεις τίτλο για το τι σου συμβαίνει σε αυτούς τους 9 τύπους κατάθλιψης. Μην βιαστείς. Σκέψου λίγο και αυτή την ιδέα. Θα τη σκεφτεί. Και επίσης πρέπει να του πεις τι συμβαίνει με τις σκέψεις. Ξέρει ότι και οι σκέψεις αλλάζουν και όλα αλλάζουν και τίποτα δεν είναι σταθερό, γιατί αυτή η κατάσταση που συμβαίνει πάλι δεν είναι σταθερή. Άρα πρέπει να περιμένεις, υπομονή. Πρέπει να το περάσεις το στάδιο αυτό. Και όσο πιο βαθιά μπεις σε αυτό, τόσο πιο γρήγορα θα βγεις από αυτό. Πρέπει να βρεις τα συγκεκριμένα λόγια, αλλά ο κάθε άνθρωπος και με τη λογική και ο ορθολογιστής θα το πιάσει αυτό. Θα το πιάσει αυτό και θα το επεξεργαστεί. Και αν έχει την τύχη να έχει κάποιον από εμάς. Αν? Αν έχει την τύχη να γνωρίσει κάποιον από εμάς, να πει μια κουβέντα. Ναι. Μόνος του μπορεί να βγει από αυτό το. Νομίζω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι βγαίνουν μόνοι τους, γιατί τα φάρμακα δεν βοηθάνε τελικά. Αυτό έχει δείξει. Παιδιά, εγώ αυτό βλέπω. Στα 17 περίπου χρόνια που κάνω θεραπείες, δεν έχω δει ανθρώπους να μου πούν ότι το τάδε φάρμακο τελικά με έβγαλε από την κατάθλιψη. Δεν έχει θεραπευτική δράση, δεν έχει αποτέλεσμα θεραπευτικό. Ασχολείται με το σύμπτωμα. Έτσι, είναι άλλο πράγμα να ασχολείται κάτι με το σύμπτωμα και άλλο να είναι θεραπευτική δράση. Με όσους και να μιλήσετε θα καταλήξουν όλοι στο ίδιο. Ότι δεν έχει θεραπευτικό αποτέλεσμα. Αυτό και μόνο κάνει τη διαφορά. Και ξέρουμε ότι πάλι θα το βρεις. Χάνεις χρόνο στην ουσία. Χάνεις χρόνο και εμποδίζεις την κατάθλιψη να κάνει το έργο της. Χάνεις χρόνο να μπει στα φάρμακα αυτά. Θα ρωτήσω
Να ρωτήσω και εγώ κάτι. Πρώτα εδώ και μετά εκεί. Και αυτές οι καταστάσεις ανθρώπων που γίνεται χρόνια και πάβουν μετά να είναι λειτουργικοί. Δηλαδή δεν μπορούν να ανταποκριθούν στη δουλειά τους, δεν μπορούν στην καθημερινότητα. Εκεί τι συμβαίνει? Γιατί ο εγκέφαλος πλέον δεν δίνει σήμα. Έχει δημιουργηθεί βλάβη στο νευρικό σύστημα. Έτσι. Και τώρα βέβαια έχουν ξεκινήσει και βγάζουν φάρμακα που δεν σου κάνουν εξάρτηση. Αλλά και πάλι όμως, αν μάθει ο εγκέφαλος σε μία κατάσταση, μετά θα αναζητάει αυτή την ίδια κατάσταση και θα είναι σαν στερημένο παιδί και θα σου κάνει δύσκολο το έργο της σκέψης, της ανάλυσης, της διάκρισης και της διάβγειας. Γιατί ό,τι χημικό και να είναι, ακόμα και το χασίς, εμποδίζει πάρα πολύ τη λειτουργία του εγκεφάλου, το ανοσοποιητικό, έτσι. Ό,τι χημικό που επηρεάζει τη λειτουργία του εγκεφάλου δεν είσαι εσύ. Δεν είσαι εσύ. Μετάληψης. Ναι. Μακροχρόνια Ναι. φαρμακευτική αγωγή, αυτό ήταν. Λιθαργικότητα. Τεράστια λιθαργικότητα. Δεν το θέλουμε αυτό. Εμείς θέλουμε, φανταστείτε ότι μετράνε τον εγκέφαλο, ας πούμε, πόσο της 100 χρησιμοποιούμε τις δυνατότητές μας και σου λέει πάρε και χημικά να χρησιμοποιήσεις ακόμα λιγότερη. Εμείς θέλουμε να αφυπνίσουμε όλο τον εγκέφαλο. Μπορούμε? Από τη στιγμή που υπάρχουν στον πλανήτη εδώ πάνω, σε αυτό τον πλανήτη, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να κάνουν τηλεμεταφορά, μπορούν να αιωρούνται, μπορούν να ελέγχουν όλα τα στοιχεία, μπορούν να έχουν υπερδυνάμεις. Συγγνώμη, εμείς τι ρόλο τραβάμε εμείς εδώ? Και δεν το βλέπουμε συγκριτικά, αλλά γιατί περιορίζουμε τις δυνατότητές μας? Γιατί δεν επιτρέπουμε στον εαυτό μας να αφυπνιστεί στο 100%. Γιατί δεν το επιτρέπουμε αυτό? Ποιος εμποδίζει? Έχεις ελευθερία ή δεν έχεις? Πρέπει να αποφασίσεις αν έχεις ελευθερία. Και κάποιες καταστάσεις που προκαλούνται από κάποιος που πάσχει από σάχαρο ή από καρδιολογικά και μετά αυτό εξελίσσεται σε κατάθλιψη. Η κλινική κατάθλιψη είναι άλλη προσέγγιση. Ή από θηροειδή, ας πούμε, αυτό. Ναι, υπάρχει το οργανικό, το ορμονικό, τα ορμονικά και αυτά πρέπει να τα δουλέψεις με άλλο τρόπο. Δεν είναι. Όταν είναι μια ασθένεια σημαίνει το σώμα γενικά δεν έχει ζωτική ενέργεια και αυτό το σώμα είναι καταθλιπτικό ξεκάθαρα. Ούτε καν ψυχολογικό πρόβλημα, ούτε καν νοητικό πρόβλημα, είναι καθαρά οργανικό. Βέβαια, εννοείται ότι για να αρρωστήσεις, να πάθεις πρόβλημα με το πάγκρεας ή με το θηροειδή έχουν προϋπάρξει ένα σωρό άλλα προβλήματα, αλλά πλέον είναι εκδηλωμένο. Ναι. Ένας εθισμός, οποιοδήποτε είδους, συνδέεται άμεσα ή έμεσα με κατάθλιψη? Θα μπορούσε και άμεσα και έμεσα, ανάλογα την περίπτωση. Γιατί ένας άνθρωπος μπορεί να πίνει γιατί είναι τέτοια βαριά η κατάθλιψή του, ο πόνος του, γιατί μπορεί να πίνει γιατί έχει μια αποτυχία ή έχει χάσει κάποιο δικό του και πίνει για να ξεχάσει που λένε. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα ότι η κατάθλιψη βάζει και το σώμα να μπει σε κατάθλιψη, να αρρωστήσει η περιοχή εκείνη. Και κατ' επέκταση να εκδηλώσει δηλαδή το κλινικό μέρος της κατάθλιψης. Και εκεί τι κάνουμε όσον αφορά, το ζούμε? Την εξάρτηση. Αφού έχει σχέση με την κατάθλιψη, ας πούμε, πώς το βιώνουμε? Όχι, εκεί τι το ζεις, έχεις φύγει από την κατάθλιψη, έχεις πάει στην καταστροφή, έχεις πάει στο να αυτοκτονήσεις. Είσαι στο στάδιο της αυτοκτονίας. Δεν είσαι στο στάδιο αυτό που είπαμε, έχεις περάσει στο τελευταίο στάδιο δηλαδή, γιατί όταν έχεις μπει σε καταχρήσεις, θες αργά να σκοτώνεις τον εαυτό σου. Γιατί δεν έχεις το κουράγιο προφανώς να το κάνεις γρήγορα. Εκεί χρειάζεται βοήθεια από όλες τις πλευρές. Από όλες τις πλευρές. Γι' αυτό πολλές φορές, ενώ είμαι ενάντια στα φάρμακα, εννοείται κάποιες φορές λέω πήγαινε κάνε χημειοθεραπεία, πήγαινε να δεις τον εαυτό σου στο πάτωμα, σχεδόν νεκρό, για να αρχίσεις να εκτιμάς. Γιατί κάποιοι άνθρωποι πραγματικά πρέπει να δουν σε εξαθλίωση τον εαυτό τους
για να αρχίζουν να σέβονται τον εαυτό τους και να σέβονται τη ζωή. Έτσι. Άρα σε αυτές τις περιπτώσεις, αν πρέπει, αν θέλει η ψυχή να σου πει εντάξει, αφού αποφάσισες την κατάθλιψη να μην την κάνεις τη διδασκαλία, μην την κάνεις αφομοίωση και να την κάνεις εξάρτηση και αρρώστια, εντάξει, θα ζήσεις την εξαθλίωση, θα ζήσεις την αρρώστια και κάποια στιγμή θα σου πω εγώ φεύγω τώρα, γιατί δεν επιτρέπεται εγώ να ασθενήσω. Και έτσι μένει το σώμα σε ένα λάκκο και η ψυχή κάπου αλλού. Okay. Να ρωτήσω και εγώ κάτι που έχει σχέση με την ψυχή ίσως, βέβαια, αλλά μια ευαισθησία ανθρώπων ή προσωπικότητων που είναι καλά με τέτοιες περιπτώσεις και ιδιαίτερες και φτάνουν μέσω μιας μεγάλης ευαισθησίας, σε μια αυτή την τραβηγμένη κατάσταση κατάθλιψης που δεν τους ενοχλεί ακριβώς κάτι, αλλά και όλα και όχι διχτυ. Και τελικά πηγαίνουν στο απέστη να παίρνουν την ώρα του ποταμού, ας πούμε, στο πρωτοβούλιο κάτι, αφήνοντας έργο ή οτιδήποτε ή όχι, έτσι. Αλλά είναι τέτοιες, η ψυχή πώς έχει αυτή τη σύνδεση. Δεν έχει. Δεν έχει σύνδεση αυτός ο άνθρωπος με την ψυχή του για να αυτοκτονήσει. Αυτός που τελικά καταφέρνει και αυτοκτονεί, δεν έχει φύγει η ψυχή ήδη. Δεν περιμένει την ώρα εκείνη της αυτοκτονίας να φύγει, έχει φύγει μέρες, μήνες, πριν, χρόνια, ποιος ξέρει. Αν έχει υπάρξει δημιουργικό έργο και το οργανικό σώμα επιλέγει να φύγει κάποια στιγμή, αλλά όχι στην ώρα που θα ήταν και φυσιολογικά, αλλά νωρίτερα. Αν έχει αφήσει έργο μπορεί να ήταν και η ώρα. Απλά και τα πάθη της ζωής. Τα πάθη είναι πάλι γιατί αυτοί οι άνθρωποι, οι καλλιτέχνες, πιο πολύ ευαίσθητοι, που αφήνουν ένα έργο στο δικό τους τομέα, έχουν έναν έρωτα για την διάσταση εδώ. Έχουν έναν έρωτα για αυτή τη διάσταση και επιστρέφουν γρήγορα. Γιατί επιστρέφουν γρήγορα γιατί τους αρέσουν τα πάθη, τους αρέσουν οι αισθήσεις, να βιώνουν τον κόσμο των αισθήσεων και επειδή είναι πολυτάλαντοι, γιώνουν τα ταλέντα τους, αλλά τους αρέσει ο κόσμος των αισθήσεων. Στην ουσία ακυρώνουν τον εαυτό τους για να έρθουν πάλι γρήγορα να ξανασυνεχίσουν. Να προχωρήσουμε. Γεια σου Γιώργη. Γράφουμε στην κάμερα. Δεν πειράζει. Ήταν και ο Γιώργος εδώ. Λοιπόν, πάμε να λάβουμε τώρα θεραπεία. Θεραπεία, ξέρετε, όταν λέμε θεραπεία εννοούμε ενέργεια που θα μετουσιωθεί όπως εσείς το έχετε ανάγκη. Το θέλετε ως διάβια, το θέλετε ως καθοδήγηση, το θέλετε ως θεραπεία σώματος, πνεύματος, νου, συναισθημάτων. Ό,τι έχετε ανάγκη, αυτό να λάβετε και αυτό να πάθετε. Λίγο απ' όλα δεν γίνεται. Βέβαια, εννοείται. Είναι εύκολο να ανοίξουμε λίγο κανένα παράθυρο ή... Είναι ανοιχτό το παράθυρο. Έχει αρκετή ζέστη. Άνοιξε το λίγο, Γιώργο. Άλλο και αυτό εδώ. Άνοιξε και αυτό. Αναβάλουμε να Θα δει και το φωτοσύνδεση να ανοίξει το παράθυρο. Μείνετε ανοιχτοί στη μεταβίβαση της ενέργειας που θα γίνει τώρα και αμέσως μετά την μεταβίβαση της ενέργειας θα προχωρήσουμε κατευθείαν στον διαλογισμό.
Η μεταβίβαση της ενέργειας του Ιλαρίωνα είναι πέρα από το χώρο και το χρόνο. που σημαίνει από όπου και αν βρίσκεστε μέσα από αυτό το υλικό που θα έχετε στα χέρια σας, μπορείτε να ανατρέχετε κάθε φορά για να λαμβάνετε αυτή τη μορφή θεραπείας.